Okay. So, χαίρετε guys, Simple φάση είδαμε. Το βίντεο είναι που το παρελθόν που βλέπεις τώρα. Να βάλω λίγο φως απλά για να φαίνομαι λίγο. So, τώρα εγώ βάζω ένα βίντεο. Βασικά, φτιάχνω το sample 2, όπου άμα πατήσουμε εδώ με view channel, να το δείτε sample 2, 2 στα ρωσίκα σημαίνει 2, όπου δάμε απλά να κάνω upload μαλακίες. Anyways. So, ο λόγος που έχω κάνει αυτό το βίντεο είναι επειδή το άλλο μου κανάλι, το sample, το original, το κανονικό, έχει 999 subs. Okay. So, δεν ήξερα εσάς, εγώ ποτέ στη ζωή μου δεν είχα 1000 subs, ποτέ σε κανένα κανάλι, είχα 9 κανάλια, αυτό είναι το ένατο μου κανάλι. So, ναι, για κάποιο λόγο, εγώ νιώθω ότι μπορώ να προχωρήσω ακόμα παραπάνω στη ζωή μου, ενώ νιώθω ότι δεν προσπαθώ καν και προχωράω καλά και σκεφτόμουν μαλάκα, φαντάσου να προσπαθούσα πάρα πολύ. Εντάξει, τώρα είναι και το άλλο, επειδή εν το άλλο να χουμίζομαι ότι ξέρεις δεν κάνω τίποτε ρε μαλάκα και προχωρώ μπροστά και είμαι τόσο παιχταράς, καμία σχέση. Εγώ έτσι προσβάλλω τον εαυτό μου. Λέω ότι κάνω κάτι και δεν πηγαίνω μέχρι τα όρια μου, που τούτο δεν είναι καθόλου σωστό, ενώ για μένα. Για τους άλλους δεν με κοφτεί, αλλά για μένα είναι σωστό αυτό. Αν νιώθω ότι μπορώ να κάνω παραπάνω, να το κάνουμε. So basically, να βάλω στόχο να κάνω όσα πιο πολλά πράγματα γίνεται με αυτό το κανάλι για ένα χρόνο, κάπου εκεί, δεν ξέρω. Λογικά θα βάλω μισό χρόνο με ένα χρονικό διάστημα και να δούμε τι να πετύχουμε. Θέλω να δω πόσο μακριά μπορεί να πάει αυτό το κανάλι. Ναι, σήμερα απλά να πάρουμε την ημερομηνία 28/9/2023. Είναι η ώρα 10:30 τη νύχτα και εγώ σκέφτηκα να κάνω αυτό το βίντεο. Και αυτήν τη φάση κάνω render. Όπως βλέπετε, render σημαίνει επεξεργάζω. So, βλέπετε αυτό το βίντεο, επεξεργάζω το βίντεο με τα parallels, που έκατσα και δούλεψα αρκετή ώρα σε αυτό το βίντεο, so very nice. Και ναι, και που λες, να με εξαπολογούμε αν δεν φαίνεται καλά το βίντεο, ή αν πρέπει να βλέπεις την πανέμορφη μου φάτσα όλη την ώρα. Αλλά ναι, αυτό το βίντεο που βλέπεις να μπει λογικά στο Sample 2, όχι λογικά σίγουρα να το βάλω. Και ναι ρε μάλακες, να δούμε πώς να πετύχει το κανάλι μου, νομίζω να πάει όμορφα. Εγώ αυτό το βίντεο έχω το κάνω τώρα, έτσι ώστε να δούμε το πριν και το μετά. So, να δούμε πόσο μακριά να προχωρήσω. So, ναι, δεν νομίζω έχει κάτι άλλο να πω. Όπως είπα, σήμερα είναι 28/9, έχουμε 999 subs. Τι άλλο μπορώ να πω, το μαλλί μου εμάκρυνε, το μουσι μου μεγαλώνει, σιγά σιγά αναπτύσσεται και ναι ρε φίλε, εγώ θέλω να πετύχω πολλά πράγματα. Εγώ αλήθεια νιώθω ότι μπορώ να πετύχω πάρα πολλά και απλά ούτε που προσπαθώ. Κάνω μαλακίες, τρως κατά δέντρο, δεν κοιμάμαι καλά και το κανάλι μου πολλές φορές το ξεχνώ και το αφήνω. So, από εδώ και πέρα, από σήμερα, να βάλω την πειθαρχία, το κίνητρο και όλες αυτές τις μαλακίες που λένε στα motivational βίντεο και να προσπαθήσω να προχωρήσω όσο πιο μπροστά γίνεται, χωρίς να αφήνω καμιά μαλακιά να με εμποδίζει. So, okay guys, αυτό είναι το βίντεο, αυτή είναι η αρχή, η καινούργια μου αρχή βασικά. Αύριο σίγουρα θα έχω 1000 subs, είμαι σχεδόν σίγουρος. Και ναι, 999. Anyways, θεωρούμε σας άλλη φορά και να δούμε πού να μας πάρει αυτό το περιπέτεια, ταξίδι, φάση journey. Άντε, θεωρούμε σας άλλη φορά. Αυτά.